Παρά το γεγονός ότι υπάρχει μείωση των κρουσμάτων κορονοϊού σε ολόκληρη την χώρα, υπάρχουν επιδημιολογικά επιβαρημένες περιοχές και για τον λόγο αυτό, επιπρόσθετα μέτρα ανακοίνωσε ο Υφυπουργός Πολιτικής Προστασίας και Διαχείρισης Κρίσεων Νίκος Χαρδαλιάς για το αν θα ενταχθούν στις περιοχές αυτές η Ξάνθη, η Ροδόπη, η Δράμα και ο Εύρος. Ρωτήθηκε ο Υπουργός Ανάπτυξης Άδωνης Γεωργιάδης στην τηλεόραση του Σέντερ και την εκπομπή επί της ουσίας με τον Νίκο Σπιτσέρη. Δεν μπορώ να σας πω συγκεκριμένα για ποιες περιοχές, γιατί εγώ δεν αποφασίζω αυτά τα πράγματα. Μπορώ να σας πω ότι όπου υπάρχει διάδοση του ιού, θα εφαρμόζονται αυστηρότερα μέτρα, και διότι μόνο έτσι μπορούμε να εμποδίσουμε τη διάδοση του. Για φανταστείτε, να έχουμε κλείσει η λιανική πώληση, να έχουμε υποστεί όλη αυτή την τρομερή ζημία και ταυτόχρονα να διαδοθεί και ο ιός. Δεν θα είναι πολύ μεγάλο κρίμα. Ο Υπουργός Ανάπτυξης ρωτήθηκε και για το αν θα μπορούσαν τα εμπορικά καταστήματα να λειτουργούν με ραντεβού και όχι με click away. Ο κύριος Γεωργιάδης σημείωσε ότι ξαναμπαίνουμε σε μια συζήτηση η οποία έχει κλείσει οριστικά. Στους ανθρώπους αγοράς 100.000 φορές. Κάποια στιγμή και έπειτα πρέπει να μάθουμε να ζούμε με αυτό που έρχεται στη ζωή και με αυτό που θα θέλαμε. Το αίτημα αυτό με το ραντεβού δεν μπορεί να λειτουργεί για τον εξής απλό λόγο, θα το πω και σε εσάς για να τα ακούσετε. Εάν πει στον κόσμο δέχομαι να βγαίνει στο σπίτι σου και να κλείνει ραντεβού σε ένα κατάστημα για ψώνια, ο καθένας θα κλείσει 50 ραντεβού σε 50 διαφορετικά καταστήματα. Άρα οι δρόμοι θα είναι γεμάτοι κόσμο, άρα θα διαδοθεί ο ιός. Για να σου το κάνω και πιο απλό να το καταλάβετε. Στην Αγγλία, στο Λονδίνο, πήγαν ξανά στο lockdown σήμερα, κολλήσανε έξω από το Harrods. Προσέξτε, δεν κολλήσαν μέσα στο Harrods. Στο Harrods για να μπει έπρεπε να μπει με ραντεβού. Δηλαδή να βγει κάποιο για να βγει και από άλλου. Όσο περίμεναν να παίξω οι υπόλοιποι για να μπουν, μείναν ο ένας πάνω στον άλλον επί ώρες και τελικά ο ένας κόλλησε τον άλλον. Καταλάβατε. Καλό είναι ο κόμος της αγοράς που εγώ πονάω μαζί του. Εγώ είμαι ο τελευταίος άνθρωπος στην Ελλάδα που ήθελε να κλείσει τη λιανική πώληση. Όμως όπως ήταν τα πράγματα, δεν μπορούσε να είναι η λιανική πώληση. Γιατί συνεχώς επιστρέφουμε σε αυτό που δεν μπορεί να γίνει, δεν μπορώ να καταλάβω. Τα συμφωνήσαμε, δεν γίνανε η λιανική πώληση, μίλησα με όλους τους προέδρους. Όλοι είπαν ότι κανένα δεν θα έπαιρνε την ευθύνη να ρισκάρει τη δημόσια υγεία. Οι γιατροί είπαν ότι δεν γίνεται να ανοίξει η λιανική πώληση. Πάμε παρακάτω τώρα. Από την ώρα που δεν μπορούσε να ανοίξει η λιανική πώληση, η αμέσως καλύτερη επιλογή ήταν η παράδοση εκτός. Πρότεινε κάποιος κάποια άλλη επιλογή? Όχι. Η άλλη επιλογή ήταν να ανοίξει η λιανική πώληση. Μα αυτή όμως δεν μπορούσε να ανοίξει. Άρα τι το ξανασυζητάμε. Άρα είναι. Πάμε τώρα σε αυτά που μπορούν. Δεν με καταλαβαίνετε, ναι. Το λέω. Κατανοητό. Λέτε ότι. Λέει, ξανακάνουμε μια συζήτηση που έχει τελειώσει. Πάλι τα συζητάμε ίδια. Δεν μπορεί να ανοίξει η λιανική πώληση. Τέλος. Γιατί ήρθε ο ιός. Το θέλω εγώ, όχι. Το θέλω εγώ, όχι. Συνέβη. Πάμε παρακάτω. Κύριε Γεωργιάδη, πάμε σε αυτά που μπορούν ενδεχομένως να γίνουν. Οι άνθρωποι της αγοράς, μεταξύ άλλων, λένε ότι ζητούν, διεκδικούν διαγραφή χρεών που δημιουργήθηκαν δεν ή δημιουργούνται μέσω καραντίνας. Τώρα. Δεν είναι η ώρα τώρα. Τώρα με συγχωρείτε. Ζητάμε από κανένα να πληρώσει κανένα χρέο και δεν το ξέρα. Τα χρέη στην εφορία είναι παγωμένα. Τα χρέη στην τράπεζα είναι παγωμένα. Όλα είναι παγωμένα. Ευχαριστώ που καταβολή πέντε. Τώρα μου λέτε τι θα αποφασίσουμε όταν τελειώσει η πανδημία. Κάτι να τελειώσει πρώτα, να δούμε τι χρέη έχουν δημιουργηθεί και βλέπουμε. Λογικοί άνθρωποι είμαστε. Δεν θα πούμε σε κανένα να πληρώσει αυτό που δεν έχει. Άρα δηλαδή δεν αποκλείεται κάτι, απλά δεν μπορείτε αυτή τη στιγμή λέω να δώσετε μια συγκεκριμένη απάντηση. Δεν είναι η ώρα της συζήτησης. Η συζήτηση του τι θα κάνουμε όταν τελειώσει η πανδημία θα γίνει όταν τελειώσει η πανδημία. Μάλιστα. Κύριε Γεωργιάδη, αργεί κατά πολύ, αργεί σε όλη την Ευρώπη, όχι στην Ελλάδα, η εκταμείευση των κονδυλίων του Ταμείου Ανάκαμψης. Για την Ελλάδα είναι 72 δις. Σε αυτό το μέτωπο τι βλέπετε? Πότε θα αρχίσει να εκταμιεύεται? Συγγνώμη, για ποιο λόγο αρχεί? Από την αρχή ήταν να ξεκινήσει στις αρχές του 2021. Και εγκρίθηκε την τελευταία σύνοδο και θα προχωρήσει το 2021. Δεν αρχεί. Αυτό που έχει αποφασίσει τι γίνεται. Δεν βλέπετε, γιατί στη Γερμανία εκτιμούν ότι υπάρχουν καθυστερήσεις. Ο κ. Σόλτς νομίζω έλεγε ότι υπάρχει πρόβλημα. Η γερμανική προεδρία πιέζει να γίνουν όλα πιο γρήγορα. Αλλά ούτως ή άλλως, ασχέτως του πότε θα γίνει η εκταμείευση, εμείς έχουμε την άδεια ως κράτος να αρχίσουμε να ξοδεύουμε από την αρχή του 2021. Και θα πάρουμε τα λεφτά. Τα λεφτά που θα πάρει, ξέρω εγώ, και τον Μάρτιο και τον Απρίλιο και τον Ιούνιο. Θα δούμε πότε. Είναι όπως το ΕΣΠΑ. Ξοδεύεις εσύ και μετά ζητάς τα λεφτά που ξόδευες και θα δίνει. Και κάτι τελευταίο, κύριε Γεωργιάδη, για τις ρυθμίσεις χρεών. Οι άνθρωποι της αγοράς ζητούν
πολύ μεγαλύτερη παράταση των δόσεων. Δηλαδή, αντί για 120-240 δόσεις. Εδώ μπορεί να μπείτε σε μια... Δεν είναι η ώρα τώρα για αυτές τις συζητήσεις. Τώρα είναι η ώρα να μην κολλήσουμε τον ιό και να μπορούμε να αντέξουμε όλο αυτό που συμβαίνει. Όταν αυτό το αντιμετωπίσουμε, μετά θα συζητήσουμε όλα τα υπόλοιπα. Δεν είναι τώρα αυτή η ώρα. Μην ανησυχείτε. Δεν θα αφήσουμε την οικονομία να καταρρεύσει ούτε κανένα να κλείσει από χρέη. Δεν είμαστε παλαβοί. Μάλιστα. Τώρα αντιμετωπίζουμε, λέτε, το συγκεκριμένο πρόβλημα που βρίσκεται στην κατάσταση που βρίσκεται. Μα δεν ξέρουμε ακόμα. Η Pfizer, ας πούμε, που μας δίνει τα εμβόλια, έχει, όπως δείτε, μειώσει τις αποστολές εμβολίων σχεδόν σε όλο τον κόσμο. Ακόμα και στις νομές πολιτείες. Με την καθυστέρηση που τούτο συνεπάγεται στην αντιμετώπιση του προβλήματος. Προφανώς. Μπορώ να σας πω εγώ πότε τελειώσει η πανδημία, προφήτησε με.